Φίλες και φίλοι, καταρχάς, όπως είπε η κυρία Υπουργός, εγώ χαίρομαι ιδιαίτερα που εμπιστεύονται την προσπάθεια αυτή, μια προσπάθεια με εξωστρέφεια και μια προσπάθεια η οποία δείχνει ουσιαστικά με ποιο τρόπο από την κυρία Ζαχαράκη θα πρέπει να κινηθούμε με γρήγορους ρυθμούς και τα επόμενα χρόνια με μια πολιτεία κοντά και προφανώς με ένα ιδιωτικό τομέα που έχει μια έμπνευση και μια διάθεση για περαιτέρω ανάπτυξη. Εμείς οι Ελιτούρ, όπως υπόθηκε, είμαστε το Εθνικό Ινστιτούτο Ιατρικού Τουρισμού, όπου προσπαθούμε πάντα με την σύνθεση όλων εκείνων των επιστημονικών αλλά και τεκμηρωμένων απόψεων που κατέχουν οι δομές και οι επιστημονές μας και σε συνεργασία με την πολιτεία να δημιουργήσουμε εκείνες τις ευκαιρίες του ιατρικού τουρισμού, του υγιεινούς υγείας, ευεξίας, ευζοίας, μακροζωίας. Προφανώς θα έλεγε κανείς ότι έχουμε πολλά περιθώρια ακόμα να δημιουργήσουμε τις ευκαιρίες εκείνες οι οποίες θα μας δώσουν την δυνατότητα ανάπτυξης στο τομέα αυτό.